Όπα! Μανούλα μου! Όπα! Όπα, μωρέ, όπα! Γεια σου, Παπάκο, γεια σου, οικογένεια! Όπα! Μπράβο κύριε μαέστρο, μωρέ χορό που μου έκανε σήμερα και ωραία μουζική έπαιξες. Λοιπόν, κυρίες μου, κύριοι και αγαπημένα μου παιδιά, καλησπέρα πέρα για πέρα. Καθίσατε απόψε να διασκεδάσετε με την αφεντομουτσουνάρα μου γραμματικός. Θα ξεποδαριαστούμε στο γλέντι. Θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Τζαϊβάτη, καλημέρα. Μπα, σας προσκυνώ εφέντη Σελίμο καημένος. Τι γίνεσαι τζάνε μου, καλά αρχοντά μου, καλά δοξασμένε μου. Τι κάνετε καλέ μου άνθρωπε. Όξο συνάχει ο γεραπής, είμαι καλά. Χαντζαϊβάτη, σε θέλω για μια καλή δουλειά. Σας ακούω αρχοντά μου. Διατάκτε με τα ματάκια μου να βγάλω για την ευγενία σας σιγά πάνω. Λοιπόν, Χαντζαϊβάτη, όπως γνωρίζεις κάθε χρόνο το μεγάλο πανηγύρι εδώ των Ραγιάδων που γίνεται στην πλατεία. Ναι, στην πλατεία που είναι της Παναγίας η εκκλησία, μπράβο. Εκεί μαζεύεται χιλιάδες κόσμος για το μεγάλο πανηγύρι που κάνετε εσείς οι Ραγιάδες, μάλιστα. Αλλά όλος αυτός ο κόσμος που κατεβαίνει από τα χωριά Χαντζαϊβάτη είναι αγράμματος, όπως γνωρίζεις και εσύ. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Τι να κάνουν οι άνθρωποι, μεγαλώσαν, δεν προλάβαν να μάθουν γράμματα. Ναι, αλλά κι εγώ δεν χρωστάω τίποτα να μαζεύονται όλοι μέσα στο σαράι, άλλος να κουβαλάει τον ντροβά κι άλλος το σεκίριό του με καραμίδια, με σκόρδα και να βρωμάει το γραφείο μου για να τους κάνω του ενός και του άλλου επιστολές. Λοιπόν, αποφάσισα εγώ και ο Πασάς να στηθεί ένα γραφείο έξω στην πλατεία της εκκλησίας, μάλιστα, και να έρχεται ο κόσμος να εξυπηρετείται. Σαν γραμματικός θα παίρνει 4 λίρες το μήνα και πολλά μπορμπουάρ που θα αφήνει ο κάθε αγράμματος. Πολύ ωραία δουλειά αρχοντά μου. Και για γραμματικό σου κάνω γνωστό, είπα να αναλάβεις εσύ. Εγώ γραμματικός, ναι, δεν θέλεις. Τι λέτε αρχοντά μου που δεν θέλω, λοιπόν τότε τι αντιρρείς. Αντιριέμαι γιατί δεν ξέρω γράμματα. Δεν γνωρίζεις γράμματα Χαντζαϊβάτη, σημερινή εποχή άνθρωπος αγράμματος κουτσουροπελέκητο. Τι να κάνω αρχοντά μου, κακομοίρης, δεν έμαθα γράμματα. Από μικρό παιδί δουλεύω, με έβαλε ο πατέρας μου στη δουλειά. Τι να κάνω, σήκω πάνω. Λοιπόν, βρες ένα γραμματικό και αμέσως να στήσετε το γραφείο και αύριο το πρωί να αρχίσει να λειτουργεί. Από 4 λίρες θα παίρνετε 6.
Ευχαριστώ έρχοντά μου και για την καλή ιδέα που μου δώσατε, μη χάσω αυτή την καλή δουλειά. Ευχαριστώ εσάς και τον Πασά. Ο Θεός να σας πολιετεί, ο Θεός να κόβει μέρες από μένα και να δίνει χρόνια στην αφεντιά σας. Πω άνοιξε η τύχη μου. Δόξα σοι ο Θεός. Δόξα σοι ο Θεός, που ο Θεός ξημερώνει πάντα για όλο τον κόσμο να βγάλω το ψωμάκι μου. Και τώρα πού να βρω γραμματικό να κάνω τη δουλειά μου ωραία, αφού δεν ξέρω γράμματα, αλλά δεν βαριέσαι. Και πάλι δόξα σοι ο Θεός. Αχ, σήκω απάνω. Δοξάζεις το Θεό που δεν ξέρεις γράμματα. Τρομάρα να σου έρθει. Μου σπάσε στα δόντια. Βρε, ξέρεις τι έχω τώρα, αφήνω γεια στη φτώχεια. Για λέγε. Πώς την αφήνεις στον δρόμο, την παρατάσω που να είναι. Ναι, αλλά γιατί? Γιατί ανοίγω ένα γραφείο για τον αγράμματο κόσμο. Να κάνω επιστολές. Πού θα τις βαράς? Ποιες? Τις μπιστολιές. Ποιες μπιστολιές, βρε? Επιστολές, γράμματα. Θα φας ξύλο και θα πιάσεις τα κλάματα. Όχι, βρε Καραγιώδη, είναι τρομάρα να σου έρθει, δεν καταλαβαίνεις τι σου λέω. Για λέγε, στάσου βρε παιδί μου. Λοιπόν, άκου Καραγιώδη. Ψάχνω να βρω γραμματικό. Ψάχνει να βρεις γραμματικό, να μοιράζεις τα λεφτά που θα παίρνεις από το σαράι. Ναι, και πολλά μπορμπάρ που θα αφήνουν οι αγράμματοι. Θα κάνουν τις επιστολές. Και ψάχνει να βρεις γραμματικό. Ναι, φταίω εγώ να σου δώσω μια εδώ στο νεροχύτη να σου σπάσω όλη την πιατοθήκη. Μα γιατί? Βρε Χρυσούζη, γιατί μπροστά σου έχεις κοντζάμ γραμματιράκακο. Ποιος είναι ο γραμματικός? Εμουά. Στάσου. Ξέρεις γράμματα? Ναι, δεν θα με πιάσεις κορόιδο. Ποιο σχολείο έχεις βγάλει? Σχολείο? Ναι, δεν θυμάμαι. Όπου πήγαινα με βγάζανε. Έχεις βγάλει πρώτη Δευτέρα? Ποια Δευτέρα? Δημοτικού. Τι ρε που πήγα Δευτέρα, εγώ πήγαινα ψηλά απάνω. Πήγες Τρίτη, βάλε παραπάνω. Τετάρτη, ακόμα παραπάνω. Πέμπτη, πιο πάνω. Πού πήγες παιδί μου? Στην Παρασκευή και το Σαββάτο σκόλασα. Τρομάρα να σου έρθει Σαββάτο τάξη, δεν έχω ακούσει. Ήταν την Κυριακή αργία, δεν άκουγες. Λοιπόν, τότε Καραγιώζη, ετοίμασε εσύ το γραφείο για τους αγράμματους και εγώ θα πάω να τελαλήσω να φέρω κόσμο και κοσμάκι να κάνει επιστολές. Άντε, γεια σου Χατζηχαβιάρη, βάλε μελάνια, θα βάλω και άμμο. Τι δες στην άμμο? Πώς θα στεγνώσει το μελάνι? Ναι, καλά λες. Πένες, χαρτιά. Μωρέ, γράφω στο τραπέζι άμα δεν βρω χαρτιά, στην εφημερίδα πάνω. Τι λες ρε, πάνω στα γράμματα θα κάνεις επιστολές? Μωρέ, θα είναι μοντέρνα γράμματα. Άντε, γεια σου και καλές δουλειές. Γεια σου Καλατζάρη και καλές ξυλιές. Τρομάρα να σου έρθει. Ρε μανούλα μου. Ρε τι έχει να γίνει. Πάω να ετοιμάσω το γραφείο να αφήσω κι εγώ γεια στη φτώχεια. Ωραία. Μάλιστα. Ωραία. Όλα έτοιμα όπως του είπα του γιού μου τα φτιάξε. Εδώ είναι το μελάνι και εκείνη η άμμο. Γράφεις με το μελάνι, στεγνώνεις με την άμμο. Και το κάθισμα, μοντέρνο κάθισμα, καταβρεχτήρι. Ρε μανούλα, πώς γράφουνε τώρα και τι γράφουνε? Ναι, ημερομηνία πρώτα. Η ημερομηνία 12:30, χρονολογία Σαββάτο και ημέρα 1981. Ήρθε ένα τούβλο να κάνει γράμμα σε ένα κούτσουρο. Ωραίο γράμμα. Όλο στον καλό το γραμματιφλό. Όποιος γράψει δεν θα ξεγράψει. Ρε μανούλα μου, να κάποιος έρχεται ρε. Πελάτης είναι αυτός. Σου λένε ο Νιόνιος ρε. λένε Τραπήρεα. Γεια σου Νιόνιο. Που είναι Νολό, που είναι ολό, φουγάρα. και εσύ
καημένη Γεια σου Νιόνιο. Αχ με πόρτο με ρεβάρα. Γεια σου Νιόνιο, ω ψυχούντα μου καραγιόλο, ώρα τι κάνεις μομολτό μου, καντάσε, καντάμε. Δική σου είναι η φάμπρικα. Ποια φάμπρικα? Αφιούνο. Βλέπεις κανένα εργοστάσιο εδώ? Ωρα Αφιούνο που το λένε γραφείο, δικό σου είναι? Ναι, δεν είναι φάμπρικα, εργοστάσιο είναι. Ψυχούντα μου, θέλω να μου φτιάξεις ένα γραμματόπουλο να στείλω στον αδερφό μου τον Άτζουλη. Τι θες? Ένα γραμματόπουλο να στείλω στον αδερφό μου τον Άτζουλο. Λέγε Νιόνιο, λέγε. Γράφε Καραγιός. Αδερφέ μου Άτζουλε. Αδερφέ μου Άτζουλε. Δεν μου λες το Α είναι, με Α είναι βέβαια. Άτζουλε. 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 Πάψε με τρομάζεις χρυσούς με τον τόνο. Αδερφέ μου Άτζουλε. Θα στο βγάλω το μάτι, πάψε να το βρω μόνος μου. Άτζουλε. Εδώ τονίζεται. Καρφωτό είναι ο τόνος. Άτζουλε μου. Άτζουλε μου. Ατζουλάκι μου, Ατζουλάκι μου, Ατζουλίνα μου, Ατζουλίνα μου, Ατζουλαρακάκι μου, Ατζουλαρακάκι μου, Ατζουλέ, Ατζουλέ, Ατζουλάρα μου, Ατζουλάρα μου. Τα πόδια γράφεις, αφού τελείωσε το τραπέζι, όλο Άτζουλε γράφουμε ρε Νιόνιο, δεν έχει παρακάτω, φρενάρισες εκεί, γραμμόφωνο έγινες. Ωραία, γράφε κι άφης έτσι ξερασίες και τσιμπιμπιές. Μην πεις Άτζουλε, θα στο βγάλω το μάτι. Λέγε Νιόνιο. Πάψε, μην το ξαναπείς. Αγόρασα 2 γαδάρους. Ωραίο εμπόριο, τουριστικό. Αγόρασα 2 γαϊδάρους. Ένα κοντοστάμπελο, ένα κοντόν και ένα μακροστάμπελο και ένα μακρύν. Ο κοντοστάμπελος είναι του μπαμπί. Ο κοντός είναι του μπαμπί, ο μακροστάμπελος του Άτζουλου. Ο μακρύτερος έχει πάει στον Άτζουλο. Σας φιλώ ο Νιόνιος, αγαθέποτε αγγέλου μέσα από το Τσιάντε ο αδερφός σας που έχουμε τη σκύλα την Περδίκο που γέννησε τον άλλο μήνα, έκανε ένα μπαούλο Περδικόπουλα. Το γάιδα, το κοντοστάμπελο που τσεπένει απάνω στα χωρία, για πουλάτη άνθοτσι λεμονιάς, άνθοτσι πορτοκαλιές, άνθοτσι... Γιατί χορεύεις? Γιατί είναι ωραίος καλαματιανός. Τι λέτε τσιμπουρλιοκαλιού. Ένα. Ωραία, αφήσε έτσι ξερασίες και αδιάβαστο. Δεν το γράψαμε. Αδιάβαστο. Άτζουλε. Ένα τραπέζι Άτζουλε με τα ποδάρια. Αγόρασα 2 γαϊδάρους. Μπράβο Καραγιός, μπράβο μωρολό μου. Ο ένας είναι κοντός, ο άλλος είναι μακρύς. Νάσκε. Ο κοντός είναι του Άτζουλου, ο μακρύς είναι του Μπάμπη. Έτσι λέει. Ναι. Μπέρδεψε τους γαδάρους. Ξεμπέρδεψε τους γαδάρους. Ξεμπέρδεψε ρε. Πώς μπερδευτήκανε ρε Νιόνιο? Ωραία, ξεμπέρδεψε τους γαδάρους. Του μπέρδεψε. Στάσου ρε Νιόνιο. Έτσι ξεμπερδεύονται. Σιάρισε να πάρω το καπέλο. Το καπέλο. Άκου, θα πάει στο καπέλο. Μπερδευτήκανε οι γαϊδάροι λυτοί. Ήτανε μπερδευτήκανε. Εγώ τι σου φταίω? Ας το καπέλο κάτω. Ας το εδώ πέρα το καπέλο το φοράω εγώ. Ωραία. Μπράβο. Κούς μπερδευτήκανε γαϊδάροι, εγώ τι φταίω? Πάρει η οργή να πάρει. Όλο στο καλό το γραμματιφλό. Όποιος γράψει δεν θα ξεγράψει. Ρε μανούλα. Έφτασα λοιπόν στην τοποθεσία που είναι ο γραμματικός. Δεν βλέπω το γραμματικό. Όλα γραμματικέ, ποιος στο μαγαζί μου? Καλημέρα Τζάνε μου,
Βρε καλημέρα Μελιτζάνε μου. Είσαι ο γραμματικός. Μάλιστα. Θέλω να με φτιάξεις ένα γράμμα. Τι να κάνω? Να με φτιάξεις γράμμα. Εσένα? Ναι. Ή με κοιτάζεις από πάνω μέχρι κάτω. Να σε φτιάξω γράμμα, αλλά φάκελο που θα βρω να σε βάλω μέσα. Βρε γι' αυτό με κοίταζες, εμένα θα φτιάξεις γράμμα. Έτσι δεν είπες να σε φτιάξω γράμμα? Να με φτιάξεις γράμμα να στείλω στον αδελφό μου το Μουσούλια. Μίλα έτσι. Λέγε. Μάθε αδελφέ μου Μουσούλια, μάθε αδελφέ μου που τρως τα φασούλια. Μόλις έφυγα απ' την Κυπαρισία, μόλις έφυγα απ' τα Κυπαρίσια, επήγα στο Μοριά. Ανέβηκα πάνω σε μια μουριά. Ωραία ησυχία δεν είχες. Μούρα πήγε να φάει. Απ' το Μοριά επήγα στο Κιάτο, έσπασε η κλάρα και έπεσα κάτω. Μετά πήγα στη Βαβυλώνα, πάτησε το πόδι μου και μια βελόνα. Απ' τη Βαβελώνα πήγα στη Γαστούνη, το δίρα με ένα μπαστούνι. Τώρα είμαι στο Άργος, τώρα με κουτούλησε ένας τράγος. Μόλις λάβεις την επιστολή μου, μόλις λάβεις την πιστόλα μου, σε φιλώ στα μάτια και στα φρύδια, κλείσε πόρτες και παραθύρια, ο αδελφός σου σαν Παναγάς, ο αδελφός σου μπάμιας και αυγάς. Ωραία, διαβάστε το τώρα κύριε Γραμμαντέα. Ποιο? Το γράμμα. Δεν το γράψαμε. Το γράψαμε, μήπως έχω ξεχασμέναν τίποτα? Όχι, όλα τα γράψαμε χριστιανέ μου. Βρε παιδί μου, διάβασέ το. Τώρα ποια είναι τα γράμματα, τα μαύρα είναι ή τα άσπρα? Δεν τα βγάζετε, στάσουνε. Εδώ είναι η μουριά και εκεί είναι τα κυπαρίσια. Με αυτό που δείχνεις είναι καροτσάκι. Καροτσάκι. Πού καλά λέει, και ξέχασα να βάλω Ρόδος. Πώς έγινε αυτό το πράγμα? Δεν τα βγάζεις τα γράμματα. Ωρε στάσου ρε χριστιανέ μου, πού να πάρει οργή να με πάρει. Βρει να κεφάλι, ξέρω κέφαλο. Γιατί το χτυπάς το κεφάλι σου κύριε γραμματέα? Γιατί άφησα ανοιχτή τη γραμμή και φεύγουνε τα γράμματα. Φεύγουνε τα γράμματα. Πού πάνε? Απάνω. Δεν τα βλέπεις? Δεν τα βλέπω. Μόνο εμείς οι γραμματισμένοι τα βλέπουμε. Λοιπόν, τι χρωστάω? Ναι. 5, 5, 25, 59, 45, 58, 82 και 20, 16. Η μύτη σου μπάμια και αυγά κοντεύει να πετάξει. Προσθέτουμε τους αφιρεντάς, προσκολούμε τους διεράς, η πράξη μετεβλείται στον πολλαπλασιασμό και λέμε ένα το κρατούμενο, ένα το στεκούμενο, ένα στο χέρι, ένα στο μάτι, ένα στην πλάτη. Βγάζουμε το μάτι, το κολλάμε στην πλάτη και λέμε όταν η λίγουσα είναι μακρά, η παραλίγουσα είναι κοντή, η προπαραλίγουσα μηνέσκει κολοβή. 82. Ορίστε 100. Θα το λάβει γρήγορα το γράμμα, θα είναι με ασύρματο. Όλο σύρματα δεμένο το έχω το τραπέζι. Αντίο, αν να σου βγουν τα μάτια και τα δύο. Τι είπατε? Θα έρθεις να στο δώσω το γράμμα να τα διαβάσουμε και οι δύο. Μπράβο, μπράβο. Ρε μανούλα. Όλο στον καλό γραμματιφλό, όποιος γράψει δεν θα ξεγράψει. Ρε μανούλα μου, τι τραβάμε οι γραμματισμένοι. Ωρε μανούλα μου, εδώ είμαι κι εγώ. Ροβάισε του και τι ρουφού. Άι να έρθω να φτιάξω ένα μαντάτο. Ωρε μανούλα μου, που είναι εκείνος ο τρενός. Ποέσαραου! Που σένεις τα μαντάλα γιουργώνουν το καμπάριου. Ωχ, βάστα να σκύψω, μη με γνωρίσει ο βλάχος. Εσύ τρενός. Άι θέλω να μου στείλεις σε ένα μαντάτο. Αλλά θα πάει κλεφτό. Πάει και παραπονιάρικο, τι με νοιάζει εμένα, μόνο μη με γνωρίσει. Λέγε, κοινικό, μιλάει, βάλε μελάνι μπόλκο. Ναι. Και θα πάει κλεφτό. Ναι. Το άλλο τι είναι? Άμμο. Βάλε και άμμο. Βάλε άμμ και μελάνι. Να και μελάνι. Και άμμ. Και άμμ. Και μελάνι. Και μελάνι. Αναγκάτευτα. Ναι, τώρα θα κάνουμε χαρμάνι, θα ρίξουμε τον πετό, θα είναι έτοιμη πλάκα αύριο το πρωί. Άι, γράψει και κλάψει.
Μαρτύριο Παύλαινα. Μαθητιά Παύλαινα. Όχι έτσι κλαίγει. Ωραία μανούλα μου, θα κλαίω εγώ να πάει κλαφτό το γράμμα ρε. Έρχεται ξανακούσει τέτοιο πράγμα. Μαθητιά Παύλαινα. Μπράβο παιδί μου ρε έκλαις. Πιάσαν τον Δημητρό, του δώσαν μια καραμούζα στα μπαζάρια και έκανε πώς θα κάνω όλο το σύμπλεγμα αυτό εγώ με το τραγούδι και με το κλάμα. Γελάσω δεν μπορεί, θα με καταλάβει τώρα. Και έκανε η καραμούζα που έκανε του μπούκωσε η καραμούζα. Έλα εδώ ρε άργο, στάσου θύε μου, εσύ είσαι ρε, και έμαθες τα μυστικά, στάσου, κορώνα, γράμματα, θα ξεράσου, Μπαρβαγιώργο, θα σου πω, πάει το τραπέζι, να σου μιλήσω, λαμ. Σπύρο Κόρακα σε σένα και τούτο εδώ το τραπέζι άρη μου. Ρε το λυκόπιασμα μου μάθε τα μυστικά μου. Τι έγινε Μπαρβαγιώργο, πού είναι το γραφείο μου, να το παιδί μου, αχ. Σπύρο Κόρακας, αχ, συνέτερος δεν είσαι, μοιραστείτε τα. Τουλάχιστον έφαγα ξύλο και ξεχρέωσα. Ο Χαραζάρης, τι έγινε εκεί. Χαραζάρη, η ξύλο ήταν αυτό αδερφούλη μου. Σαρακοστιανό, εγώ πήρα το χριστουγεννιάτικο. Τι ξυλοβάραγε, κλωτσές, μπουνιές, κουτουλιές. Ό,τι να ήταν, εγώ χόρευα που έτρωγα ξύλο μέχρι που βαρέθηκε και μ' άφησε. Να τρως σκύλο και να χορεύεις. Ναι, να λες και τα κάλαντα. Τρομάρα να σου έρθει. Και τώρα Καραγιώζη τι θα κάνουμε, αύριο πάλι το ξανασυνεχίζουμε. Και τώρα με έναν καλαματιανό χανταζάρι τελειώνουμε την αφεντομουτσουνάρα μου γραμματικός. Αβάντε μαέστρο ένα καλαματιανό. Γεια σου Καραγιώζη. Ρε γλέδια, όπα. Λοιπόν κυρίες μου, κύριοι και παιδιά, η παράστασή μας έλαβε τέλος. Γεια σας, γεια σας, γεια σας, γεια σας παιδιά μου.